Καλησπέρα παιδιά, θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα τριαντάφυλλο με πολυμερικό πυλό. Συγκεκριμένα εγώ χρησιμοποιώ Primo Scalpe, είναι ο καλύτερος νομίζω για αυτή τη δουλειά. Είναι αρκετά εύπλαστος, flexible, ευέλικτος και δεν σπάει και δουλεύεται πολύ εύκολα. Μπορείτε να τον ανακατέψετε με κανονικό Scalpe πυλό και μπορείτε επίσης να τον ανακατέψετε και με φήμο. Όλα ψήνονται στους 130 βαθμούς για 15 με 30 λεπτά. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για να κάνουμε το τριαντάφυλλό μας είναι αυτό εδώ, θα το χρειαστούμε για τα πέταλα. Καλύτερα θα προτιμήσω να πάρω ένα λίγο πιο μεγάλο και πιο στρόγγυλο στις άκρες. Αυτό. Okay, για να μην σπάμε τα πέταλα από το τριαντάφυλλο. Θα χρειαστούμε ένα ξηράφι για να κόβουμε τον πυλό. Ίσως να χρειαστούμε μια δοντογλυφίδα και ένα σειρματάκι για να μπορέσουμε να κρεμάσουμε στη συνέχεια το λουλούδι που θα το κάνω κρεμαστό. Αν δεν το κάνεις κρεμαστό και το κάνεις κάτι άλλο, δεν το χρειάζεσαι αυτό. Okay, οπότε αρχικά αυτό μπορείς να το κάνεις και με το χέρι, αν είναι πιο εύκολο. Αν δεν διαθέτεις μάλλον το πενσάκι. Okay. Αυτό είναι. Εδώ είμαστε. Ωραία. Λοιπόν, οπότε θα ξεκινήσω, θα ανακατέψω δύο άσπρα. Είπαμε, είναι το Primo Scalpe. Θα ανακατέψω. Δεν βρίσκω τον κωδικό του. Είναι το γυαλιστερό, αλλά αυτό το διαλέγει ο καθένας μόνος του. Όταν θα πάτε να αγοράσετε κάτι μπορείτε να το διαλέξετε. Οπότε διαλέγω αυτό το άσπρο και αυτό που έχει το glitter μέσα. Οκ. Το ανακατεύω καλά. Να γίνει ένα ομοιόμορφο μείγμα. Okay. Και τώρα θα πάρω το κόκκινο. Είναι κανονικό Scalpe το κόκκινο. Θα το ανακατέψω μου φαίνεται πολύ έντονο για να βάλω κατευθείαν κόκκινο με άσπρο. Θα το κάνω λίγο ροζουλί. Θα βάλω λίγο άσπρο και σε αυτό. Εντάξει, δεν θα γίνει ρόζα ακριβώς, απλά θα γίνει λίγο πιο σπασμένο ρε παιδί μου, γιατί αλλιώς στο ανακάτεμα ζορίζει. Δεν γίνεται τόσο, φαίνεται έντονη η διαφορά και δεν είναι τόσο όμορφο, εκτός αν σας αρέσουν οι αντιθέσεις. Πάρω λίγο και πάρω το άσπρο. Είμαστε εντάξει πιστεύω. Εντάξει, θα ανακατευτεί και λίγο στη συνέχεια. Αυτά τα δύο, το άσπρο μας και το κόκκινό μας, το ανοιχτό κόκκινο, κοραλί, δεν ξέρω πώς να το πω, θα ανακατεύουμε. Εγώ τα ανακατεύω με αυτόν τον τρόπο. Μπορείτε να δείτε βίντεο στο YouTube που τα ανακατεύουν σε μια επιφάνεια με πλάστη, τα ανακατεύουν έτσι, ίσως να είναι πιο γρήγορο, απλά έτσι είναι πιο οικονομικό, ξέρεις, κάνεις αυτό ακριβώς που χρειάζεσαι, στο μέγεθος που το χρειάζεσαι, οπότε δεν πετάς πυλό. Δεν ξέρω αν ίσως να παίρνει περισσότερη ώρα, δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ το άλλο, γιατί δεν έχω καν πλάστη για αυτή τη δουλειά που είναι ένας πλαστικός πλάστης.
Εντάξει, αυτό παίρνει λίγη ωρίτσα. Ανακατεύουμε μόνο με αυτόν τον τρόπο, παιδιά, έτσι, προσοχή. Δηλαδή το κάνω έτσι και το διπλώνω μόνο. Ανακατεύω, συγγνώμη, διπλώνω μόνο με αυτόν τον τρόπο, έτσι. Όχι αλλιώς, δεν το διπλώνω έτσι ή αλλιώς, μόνο έτσι. Παράλληλα. Μέχρι να γίνει το χρώμα, να αρχίσει να ενώνονται αυτά τα δύο και να μην φαίνεται η διαφορά έντονα. Δεν είναι αναγκαίο να το κάνετε αυτό, μπορείτε να το κάνετε με ένα χρώμα, κατευθείαν, να διαλέξετε το χρώμα και να το κάνετε έτσι. Μπορείτε, έχω δει και κάποιους να βάφουνε, δεν ξέρω, δεν το έχω δοκιμάσει αυτό ποτέ να βάψω. Εγώ πάντα το κάνω με πυλό, δηλαδή με χρωματιστούς πυλούς. Ίσως για κάποιους, δεν ξέρω, νομίζω ότι κάποιοι που είναι αρκετά έμπειροι, που δουλεύουν χρόνια πυλούς, νομίζω ότι βάφουνε. Ότι είναι πιο εύκολο για αυτούς να βάφουν, αλλά τώρα όλα είναι σχετικά. Βλέπετε πως γίνεται. Τώρα μόνο μου βγήκε μια γραμμή εδώ κάτω κατά λάθος, αλλά δεν πειράζει γιατί δεν θα φαίνεται αυτή η γραμμή. Όταν το διπλώνω, αν βλέπετε ότι ανοίγει λίγο, οπότε χρειάζεται να το ξαναπατήσω για να ξαναγίνει στο μέγεθος που το θέλω. Και είναι πιο εύκολο να το πατάς όταν είναι πιο παχύ. Δηλαδή το διπλώνω πολλές φορές, το πατάω. Και ξανά. Θέλει λίγη ώρα. Φύγε. Κοντεύουμε. Εντάξει, νομίζω είμαι κομπλέ. Οκ. Ωραία, λοιπόν, θα πάρω ένα κομμάτι πυλό. Στο YouTube θα δείτε ότι πολλά βίντεο είναι με το φτιάχνουμε οδοντοκλυφίδα και το κάνω στο χέρι. Εμένα δεν με βολεύει και πολύ αυτό, ο τρόπος μου φαίνεται λίγο δύσκολο, όχι ότι δεν γίνεται, αλλά αυτό που κάνω εγώ μου φαίνεται λίγο πιο, ότι δουλεύετε πιο εύκολα και έχεις πιο σίγουρο αποτέλεσμα. Λοιπόν, κάνω αυτό το στρογγυλάκι, το χρησιμοποιώ για βάση, βάζω το σειρματάκι μου που θα είπαμε να το χρησιμοποιήσουμε για να κρεμάσουμε στη συνέχεια το τριανταφυλλάκι μας. Αν δεν το κρεμάσουμε και το κάνουμε κάτι άλλο, δεν χρειάζεται αυτό. Και αρχίζουμε και κόβουμε το πυλό. Εγώ θα ξεκινήσω απ' έξω να κάνω τα πέταλα προς τα μέσα. Θα δείτε ότι τα περισσότερα βίντεο ξεκινάνε από μέσα προς τα έξω. Πάλι μου φαίνεται ότι είναι πιο ασφαλές αυτό που κάνω. Ως προς το αποτέλεσμα. Ελπίζω να φαίνεται τι κάνω, παιδιά, δεν είμαι σίγουρη ότι φαίνεται. Θα σας το ξαναδείξω. Λοιπόν, οπότε σε αυτό το